Εγώ είμαι η Αριάδνη Παναγιώτου, απόγονος του Πρωθυπουργού Γεώργιου Παπαναγιώτου, δυσέγγονη. Και όταν απειλείται για την περιοχή, γιατί εμένα δεν ούτε περνάει το μυαλό μου να ακούσω απειλή για το σπίτι μου. Όταν απειλείται στο χωριό μας για το σπίτι της ξαδέρφης μου της Χριστίνας, της Αρχοντοπούλας, που τα έχει όλα αληθινά και είναι παγκοσμίως γνωστό, που τα έχει όλα αληθινά όπως και εγώ, που είναι επίσης παγκοσμίως γνωστό. Να θυμόσαστε ποια είμαι εγώ, πρώτον και κύριε, γιατί πρέπει να γνωρίζετε ότι δεν μασάω. Υπάρχει έτσι ένα κλίμα απειλής, θα σου πάρω το σπίτι, θα κάνω, ξέρω και... Ένα κλίμα που δημιουργεί τεράστια ανασφάλεια τελευταία. Χρεοκόπησε και του κράτους πρόσφατα. Αλλά δεν θέλω να ξεχνάτε ποτέ ότι αυτή τη στιγμή είμαι απλώς αδικημένη. Θα πρέπει να με αποζημιώσουν, κανονικά πρέπει να θεωρηθούμε κράτος στην Ευρώπη. Και είμαι με ιδιοκτησία. Όπως όλοι οι συγχωριανοί μου εδώ πέρα, και μάλιστα είναι γνωστό ότι ο παππούς μου ο Γεωργούλας, όταν βγήκε πρωθυπουργός, υπέγραψε από μόνος του έφαγε το κεφάλι του, εκεί, υπέγραψε για να δουλέψουν οι κολύγοι στα ίδια του τα χωράφια και θα πάρουν και το σπίτι μετά, και αντί να βγει λόρδος στην Ευρώπη, βγήκε και με την λιγότερη περιουσία. Ο μπαμπάς μου με τη θεία τη Λούλα ακόμα οικοπεδούχοι είναι στο Φλαμπουρέσι, παρόλο που μας χτύπησαν τόσο. Γιατί τον έβγαλαν πρωθυπουργό μετά από 6 μήνες και ο παππούς μου ο Βασίλης, από Αρχοντόπουλο, που ήξερε ότι είναι όλο το χωριό δικό του, βρέθηκε να ζητά τον παπά του και να μην έχει να τη δώσει. Σίγουρα θα υπήρχε άσχημο κλίμα μέσα στο σπίτι. Και μετά ήρθε εμφύλιος, βγήκε και αυτός αντάρτης, όπως ο άλλος μου ο παππούς ο Χρήστος, που τον είχαν αρχιτσέλιγκα, όλο το χωριό ήτανε τσέλιγκες βοσκοί του παππού μου. Ήτανε κολύγοι όλοι στον παππού μου. Και αυτό στον παραπαππού μου. Όλο το χωριό. Και όλο το χωριό χωρίς πλαστική. Και μετά έπρεπε να συνηθίσουν να ζήσουν έτσι. Ο παππούς μου, ο Βασίλης, αναγκάστηκε να φύγει μετά τη Τσεχοσλοβακία. Εν πάση περιπτώσει, ο μπαμπάς μου και η θεία Λούλα πρόλαβε, όχι όλο το χωριό, πρόλαβε δικό τους όλο, αλλά πρόλαβαν, τους είχαν όλους βοσκούς. Και αυτό το κλίμα που δημιουργούσε ο παππούς μου ο Γεωργούλας, το νιώθω κι εγώ ακόμα. Ο ίδιος έδωσε τα σπίτια στους κάτοικους του Φλαμπουρισίου, τους είχε κολύγους. Ο ίδιος έδωσε τα σπίτια και κανένας δεν χώθηκε στην πλαστική.
Ενώ αντίθετα, ξέρω εγώ, άρχοντες από άλλη περιοχή είχαν χωθεί ήδη στα πλαστικά. Δηλαδή τους είχαν κόσει, θέλω να πω, στα πλαστικά, στις πλαστικές, και δεν μπορούσανε. Εγώ φαντάζομαι αυτό το κλίμα δεν το είχανε. Δηλαδή στο υπόλοιπο κλίμα που ήταν στην Ελλάδα μπορεί να μην περνούσε από το πετσί του παραπαππού μου, του Γιώργου. Μα δεν περνάει ακόμα στο δικό μου το πετσί. Δηλαδή όλες αυτές οι απειλές που ακούγονται, όλα αυτά τα λόγια που ακούγονται και γίνονται πράξεις μετά τα βλέπεις, έλα εδώ ρε παλιόπουστα, θέλω να του πω το άλλο. Ποιος είσαι εσύ που θα κόψεις στο μάχη από τα χώματά μου από την Ελλάδα, από τη Γερμανία, από την Ιφίλιο? Έχουμε εκεί κόσμο δικό μας και στη Γερμανία. Έλα εδώ ρε παλιόπουστα, θέλω να μπω μες στη Βουλή και να πω έλα εδώ ρε παλιόπουστα, να σε πιάσω από το λαιμό και να σου πω ποιος είσαι εσύ που τολμάς να σκεφτείς να κόψεις το μάχη στην Ελλάδα και σε όλη την Ιφίλιο. Αυτό θέλω να πω. Αυτό θέλω να πω. Τίποτα άλλο. Ζητάω κατάργηση των πλαστικών από τον Εύρο μέχρι την Κρήτη. Αριάδνη Παναγιώτου.